Δεν υπάρχει τίποτα δύσκολο στη ζωή. Η πίστη και το όραμα μπορεί να σβήσουν όλα τα εμπόδια μπροστά σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πού γεννηθήκατε και πώς ήταν τα πρώτα σας χρόνια? Τι εικόνες κουβαλάτε ακόμα από τη γενετηρά σας? Εγώ γεννήθηκα στην Ιορδανία, σε ένα χωριό που λέγεται Καφαρκίφια, που σημαίνει παλιό μοναστήρι. Λοιπόν, ήρθα στην Ελλάδα το 1976. Γιατί ήρθα στην Ελλάδα? Γιατί διάβαζα Πλάτωνα, Αριστοτέλη, αρχαία Ελλάδα από την πρώτη ηλικίου. Στην Δευτέρα-Τρίτη ηλικίου το μάθημα της ελληνικής φιλοσοφίας το έκανα εγώ, γιατί διαπίστωσε ο δάσκαλος τότε, ο καθηγητής, ότι έχω αυτή τη γνώση που έχω διαβάσει πάρα πολλά. Ίσως αυτός δυσκολεύτηκε στην μετάφραση, δεν ήταν σωστή και δεν μπορούσε να καταλάβει κάποιες ορολογίες φιλοσοφικές κτλ. Ήρθα στην Θεσσαλονίκη, πήρα το πτυχίο της ελληνικής γλώσσας στην Θεσσαλονίκη το πρώτο χρόνο που ήρθα. Μετά μπήκα στην Ιαπωνική σχολή στην Αθήνα και τέλειωσα τότε, μπήκα το 1977-1978, γιατί ήταν να πάω στην Αμερική. Τελικά δεν ήθελα να εγκαταλείψω την Ελλάδα, γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ εκείνη την εποχή η κοινωνική ζωή, που δεν ένιωθα διαφορά δηλαδή με τη χώρα που έχω την καταγωγή. Ήταν πολύ φιλικοί άνθρωποι. Θυμάμαι στα φοιτητικά χρόνια που ήμουν μικρός τότε, μου χτυπούσαν την πόρτα κάτι γυναίκες μεγάλης ηλικίας και με ρωτάγανε αν έχω να φάω, αν έχω φαγητό. Καταλαβαίνετε τότε πώς ήταν η Ελλάδα. Πήγα στην Αθήνα, λοιπόν τέλειωσα την Ιαπωνική σχολή φυτικής παραγωγής, τέλειωσα, και μετά έκανα διδακτορικό στο εργαστήριο της φυσιολογίας φυτών πάνω στην υδροπονία στην Ντομάτα. Μετά προκρίθηκαν θέσεις για το ΕΛΓΑ, είχα κάνει τα χαρτιά μου και βγήκα πάλι πρώτος εκεί, αλλά δεν πήγα γιατί ήταν σε μια απομακρυσμένη περιοχή. Έκανα τα χαρτιά στον οργανισμό Βάμπαξ τότε που προκρίθηκαν 40 θέσεις για νέους Ιαπώνους. Διορίστηκα εκεί και ξεκίνησα από το Παλαμά τότε που είχαμε το κέντρο έρευνας στο Παλαμά, και ξεκίνησα τότε να ασχολούμαι με το μπαμπάκι, να κάνω πάρα πολλά πειράματα για το νερό, για τις ποικιλίες και διάφορα θέματα για τη φυσιολογία του φυτού, μέχρι να καταλάβω αυτό το μπαμπάκι που με έκανε μεγαλύτερη εντύπωση από την ντομάτα, όπως αναπτύσσεται, κάνει αναπλαστήσεις με το νερό, η σχέση του με το νερό, η καρποφορία, χτένια, καρύδια κτλ. Μου δημιουργούσε ένα εντυπωσιακό αυτό. Δουλέψα περίπου 8 χρόνια πάνω σε αυτό το θέμα με τον οργανισμό Βάμπακος. Μετά αυτό το κέντρο έρευνας μεταφέρθηκε όταν καταργήθηκε ο οργανισμός Βάμπακος τότε. Όσοι είχαν διδακτορικό πήγαμε στο Εθνικό Ίδρυμα Αγροτικής Έρευνας. Πήγα εκεί, αλλά έμεινα πάλι στο ίδιο, στο Παλαμά. Πήρα πάρα πολλά προγράμματα τότε από την περιφέρεια και από τους Δήμους. Ασχολήθηκα με άλλες καλλιέργειες, αλλά η κύρια καλλιέργεια με την οποία ασχολήθηκα ήταν το μπαμπάκι. Μετά από χρόνια, νομίζω το 2010, πήγα για να εφαρμόσω ένα πρόγραμμα. Έπρεπε να βρω ένα μεγάλο κτίριο. Βρήκα αυτό το Εθνικό Κέντρο, παρατημένο κτίριο, 2,5 στρέμματα, με φοβερή, δηλαδή, πώς να σας πω, σχέδιο για εργαστήριο Βάμπακος, όπως ήταν από την Αμερική όλο το σχέδιο για να κάνεις ένα εργαστήριο, να μετράς τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Τότε συναντήθηκα με αρκετούς υπουργούς, τους έπεισα να κάνουμε ένα εθνικό κέντρο Βάμπακος και θυμάμαι τότε ήρθαν οι οικοκυστές να συζητήσω μαζί τους εκείνη την περίοδο, να κάνουμε ένα εθνικό κέντρο Βάμπακος, εργαστήριο, τα λοιπά, όπως κάνουν στην Αμερική, και λέγανε εκεί δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα ο Νταράος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πού θα βρει λεφτά να κάνει όλο αυτό το Εθνικό Κέντρο Βάμπακος, αφού δεν υπάρχουν χρήματα, με την κατάσταση που είναι γνωστό στην Ελλάδα. Όμως για μένα ήταν ένα όραμα.
αυτό λέω στα νέα παιδιά, όταν έχεις πίστη σε κάτι μπορεί να φαίνεται αδύνατο να το πραγματοποιήσεις, αν έχεις πίστη και όραμα θα το κάνεις. Τελικά τα κατάφερα, έπεισα τους υπουργούς, φτιάξαμε τότε, αλλάξαμε τη διακλαδική Βάμπακος σε διαπαγγελματική Βάμπακος και υπήρχε $500,000 στο οποίο πόνταρα εγώ να πάρω χρήματα από εκεί, να κάνω προγράμματα τη διαπαγγελματική Βάμπακος. Η διαπαγγελματική για να πάρει τα λεφτά πρέπει να εφαρμόσει το κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θυμάμαι το άρθρο 63. Λοιπόν, δεν είχε τις δυνατότητες η διαπαγγελματική Βάμπακος τότε να το κάνει. Πρέπει να είναι ένα εργαστήριο που θα ασχολείται με την ποιότητα κτλ. Επειδή είχα την εμπειρία εγώ στην καλλιέργεια κτλ. Πρότεινε τότε στην διαπαγγελματική να πάρω 4 προγράμματα για να μετρήσουμε τα βιωτικά χαρακτηριστικά σε επίπεδο οικοκυστήριο, σε όλα τα οικοκυστήρια, να μπουν τα δείγματα υποχρεωτικά, δηλαδή σε συνεργασία, ας το πούμε. Χιλιάδες δείγματα από τα οικοκυστήρια για να δούμε τι ποιότητα παράγει η Ελλάδα. Γιατί μέχρι τότε δεν ήξερε, λέγαμε λευκό χρυσό, αλλά δεν ήξερε κανένας τι ποιότητα παράγει η Ελλάδα, ας το πούμε. Μετά ήταν το θέμα των ποικιλιών, ήταν πολλές ποικιλίες εκείνη την εποχή, ήταν 100 ποικιλίες και τους λέω, σας καταθέτω και ένα άλλο πρόγραμμα να μετρήσουμε τα βιωτικά χαρακτηριστικά των ποικιλιών μέσα από την πράξη, στην οικόκριση, δηλαδή στη σποροπαραγωγή τους. Να παίρνουμε τα δείγματα, οπότε υπογράψαμε ένα πρωτόκολλο συνεργασίας σαν Εθνικό Κέντρο με τις εταιρείες σποροπαραγωγής και με τους οικοκριστές, να μπουν όλες οι ποικιλίες που σποροπαράγονται στην Ελλάδα, να μπουν στο πρόγραμμα για να βγάλουμε κάθε χρόνο και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά των ποικιλιών που θα είναι πολύ αξιόπιστα τα αποτελέσματα, γιατί μιλάμε για χιλιάδες δείγματα από την κάθε ποικιλία, και την απόδοση σε ίνας. Και έτσι το ξεκινήσαμε το 2006 τα 2 προγράμματα. Έμεινε μετά το θέμα των ξένων υλών. Πάλι πήρα ένα πρόγραμμα τότε από την διαπαγγελματική Βάμπακος για τη στρίπερ μηχανή, τότε για να δούμε δηλαδή τις επιπτώσεις τα λοιπά, και είχα καταθέσει μια μελέτη τότε και ήμουν αντίθετος τότε με τη στρίπερ μηχανή, η οποία χαλάει την ποιότητα. Αλλά μετά διαπίστωσα, τώρα έχω αλλάξει γνώμη, υπάρχει στρίπερ μηχανή στην Αμερική, η οποία δεν υποβαθμίζει την ποιότητα. Έχουν κάνει μελέτες από το χωράφι μέχρι τα ρούχα και είδα αυτή τη μελέτη, δεν υπάρχει διαφορά. Είναι όμως μια λύση για την Ελλάδα, γιατί είναι πολύ φτηνή η μηχανή, δεν συμπιέζει το εδάφος, έχει πολύ μικρό κόστος συντήρησης κτλ. Μέχρι το 23, τέλος του 23, 31 Δωδεκάτου, συνέχισα στο κέντρο με 1/4 πρόγραμμα για την άρδευση κτλ. Μετά πήρα σύνταξη και συνεχίζω πάλι στο Βαμπάκι. Είμαι στο ιδιωτικό τομέα, δουλεύω σαν ελεύθερος επαγγελματίας. Δουλεύω στο αγροτικό συνεταιρισμό Βαμβακοπαραγών Μαθίας, τώρα που είμαστε εδώ, με τον κύριο Νταβούκα, που είναι ο πρόεδρος του συνεταιρισμού. Δουλεύω και σε μια άλλη εταιρεία, επειδή με μπροκάρισε μεγάλο ενδιαφέρον το έδαφος και αυτό, ας το πούμε, μπορεί να είναι μόδα προς το παρόν στην Ελλάδα. Θυμηθήκαμε πολύ αργά την αναγεννητική γεωργία για να διατηρήσουμε την ποιότητα του εδάφους μακροπρόθεσμα, γιατί το έδαφος είναι ο πυρήνας εκεί που αναπτύσσεται το φυτό, πρέπει να το έχεις σε μια πολύ καλή ποιότητα, να έχεις παραγωγή, ποιότητα κτλ. Και συνεχίζω 30 χρόνια στο Βαμβάκι, δεν έχω ασχοληθεί μόνο έτσι κατά περιόδους με άλλες καλλιέργειες. Είναι μια καλή εμπειρία για μένα. Γνώρισα όλη την αλυσίδα, οικοκριστές, εταιρείες, σποροπαραγωγής, βαμβακοπαραγωγούς κτλ. Και ήταν μια μεγάλη εμπειρία που έχει και το κοινωνικό κομμάτι μέσα, σχέσεις με την κοινωνία κτλ. Τι σημαίνει για εσάς η γνώση? Είναι ένα εργαλείο, είναι ευθύνη ή είναι τρόπος ζωής? Κοιτάξτε, η γνώση είναι, αν μιλάμε για το συγκεκριμένο κομμάτι του βαμβακιού ή το πρωτογενή τομέα, είναι ένα εργαλείο. Χωρίς αυτό το εργαλείο δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, δεν έχεις εξέλιξη. Δηλαδή τη γνώση εξελίσσεται κάθε μέρα. Η γνώση όμως είναι ένα κομμάτι, ας το πούμε. Αυτό πρέπει να συνοδεύεται με μια σοφία, με μια φιλοσοφία, η προσφορά. Και να μεταδώσεις αυτή τη γνώση, να έχει αποτέλεσμα. Εσύ δεν μπορείς να την κάνεις να έχει αποτέλεσμα, μόνο αν θα την πας στην πράξη, δηλαδή την πας στην καλλιέργεια, αν μιλάμε για βαμβάκι, για να παράγει ένα αποτέλεσμα που αυτό θα σε ικανοποιεί και ηθικά. Θα βλέπεις εσύ το αποτέλεσμα της γνώσης που έχεις εσύ, ότι παράγει για έναν άλλο άνθρωπο, ας το πούμε,
μία αξία μπορεί να είναι χρηματική, μπορεί να είναι κοινωνική, ηθική κτλ. Είναι ένα εργαλείο. Βέβαια, σήμερα βλέπω ότι αυτή η γνώση στην Ελλάδα δεν φεύγει από τα γραφεία. Παράδειγμα, καθηγητές πανεπιστημίου κάνουν βασική έρευνα, η οποία πολλές φορές δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα την ελληνική. Γιατί είναι ευρωπαϊκά προγράμματα. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα που δίνουν, να το πούμε, δεν έχουμε εμείς τις ίδιες συνθήκες και τους ίδιους στόχους και τα ίδια προβλήματα με τις μεγάλες χώρες της Ευρώπης. Έπρεπε να έχουμε προγράμματα εθνικά που να σχετίζονται αυτή η γνώση και η έρευνα σχετίζεται με τα προβλήματα της ελληνικής γεωργίας. Και εκεί έχω ένα παράπονο εγώ, γιατί βλέπω κυκλοφορεί πάρα πολύ γνώση η οποία δεν αξιοποιείται και δεν χρησιμοποιείται. Αυτή η σύνδεση της έρευνας με την παραγωγή θέλει ένα μηχανισμό, θέλει υπηρεσίες. Όπως βλέπω σε άλλες χώρες, στα πανεπιστήμια υπάρχει το τμήμα τεχνικής υποστήριξης και το τμήμα της έρευνας που κάνουν, μεταφέρεται στο ίδιο μέρος, ας το πούμε, φεύγει από η βασική έρευνα, η εφαρμοσμένη έρευνα, πάει στο τεχνικό μέρος που είναι συνάδελφοι ιωπώνοι, οι οποίοι πάνε στα χωράφια και μεταδίδουν όλη αυτή τη γνώση που παράγεται. Εμείς ακόμα δεν έχουμε καταφέρει σαν χώρα να κάνουμε αυτή τη σύνδεση και να έχει ένα αποτέλεσμα. Υπάρχει βέβαια, αλλά σε μικρό βαθμό, όχι τόσο. Και πρέπει να το κοιτάξουμε αυτό, πώς να κάνουμε αυτή τη σύνδεση της έρευνας και της γνώσης με την πραγματικότητα και με την παραγωγή. Είναι σημαντικό κομμάτι. Τι σας δίδαξε το βαμβάκι για τον άνθρωπο και την κοινωνία? Τι με δίδαξε εμένα? Εγώ, επειδή ασχολήθηκα με αυτό το θέμα, διάβασα όλη την ιστορία του ελληνικού βαμβακιού. Ακόμα από την εποχή του Μέγα Αλέξανδρου. Τα λοιπά, πώς μπήκε στην Ελλάδα, ποιοι ασχολήθηκαν. Είναι πολιτισμός. Είναι μια ιστορία πολύ σημαντική, δεν την ξέρει ο κόσμος. Εγώ την έχω αποθηκευμένη στο κομπιούτερ του δικό μου. Παρακολουθούσα τον μπαμπάκι δηλαδή από εκείνη την εποχή μέχρι σήμερα δηλαδή. Κοινωνικά αυτό που λένε πολλές φορές αυθόρμητα οι παραγωγοί στο καφενείο, λέγανε οι παλιοί ότι 50 στρέμματα σπούδασα τα παιδιά μου, τα λοιπά, έβγαινα, τα λοιπά. Δεν είναι κοινωνικό κομμάτι. Σήμερα εμείς που έχουμε πρόβλημα επιβίωσης λόγω του βιωτικού επίπεδου εκείνη την εποχή, δεν χαίρεσαι εσύ όταν ασχολείσαι με ένα αντικείμενο και ο άλλος σου λέει ότι σπούδασα τα παιδιά μου, τα λοιπά. Είναι και η σχέση μέσα, η αλυσίδα. Είναι κομμάτια, ας το πούμε, οι ερευνητές, είναι οι κουκιστές, είναι η παραγωγή, είναι οι υπόνομοι, τα μαγαζιά που πουλάνε, τα μηχανήματα. Είναι μια ολόκληρη κοινωνία η οποία σου μαθαίνει να συνεργάζεσαι και μέσα από αυτό μπορείς εσύ να προσφέρεις, ας το πούμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό με τη γνώση. Αυτό που λέμε την επιστήμη μόνη της και τη γνώση είναι εργαλείο. Αν δεν έχεις όμως το άλλο κομμάτι του, το κοινωνικό της προσφοράς, δεν θα αποδώσει. Θα μείνει για σένα αυτό, δηλαδή να ξεχλιχθείς, να γίνεις καλύτερος επιστήμονας κτλ. Και αυτά είναι ένα κομμάτι που αφορά τον εαυτό σου. Το θέμα είναι να το μεγαλώνεις και να είναι κοινωνικό για να μείνει, να μην φύγει. Γιατί άμα είναι μόνος σου, φεύγεις εσύ, φεύγει αυτό. Δηλαδή αυτό λέμε, ξέρω εγώ, στο βαμβάκι, ποιος άφησε αποτύπωμα στο βαμβάκι, είναι γνωστά πρόσωπα οι οποίοι είχαν προσφέρει πάρα πολλά πράγματα για την Ελλάδα. Υπήρξαν φορές που νιώσατε μόνος στις απόψεις σας? Αυτό μπορεί να ισχύει. Εγώ δεν τον ένιωσα, γιατί δούλευα πάρα πολύ. Ήμουνα μέσα, δηλαδή δεν είχα το χρόνο να το σκεφτώ έτσι, ας το πούμε. Αλλά γιατί δεν τον ένιωθα? Γιατί όλα αυτά που πίστευα, όλο το όραμα που είχα στο βαμβάκι για να προσφέρω, έχει αφήσει ένα αποτύπωμα. Δηλαδή τα προγράμματα που είχα, ποιότητα του ελληνικού βαμβακιού, ποικιλίες, τα λοιπά, συστήματα καλλιέργειας που έχω αλλάξει στην Καρδίτσα στα 75 εκατοστά, τα λοιπά, τα υιοθετούν αγρότες, τα λοιπά. Έχω και Ελένης τώρα εγώ. Είναι του Νταράουση Μουχάμπεντ αυτά, με έπεισε εμένα και είμαι πολύ ευχαριστημένος, τα λοιπά και αυτά. Αυτό δεν νιώθω αυτό το πράγμα και θα πω αυτό και αν φαίνεται λίγο, δεν είναι αλαζονικό, έχω εισπράξει την αναγνώριση της κοινωνίας και αυτό είναι το μεγαλύτερο κομμάτι που με ικανοποιεί, είναι το ηθικό. Να αναγνωρίσεις τη δουλειά σου, όχι επειδή μιλάς συνέχεια, επειδή παράγεις έργο
Και αυτό εμένα μ' αρέσει πάρα πολύ. Ποτέ δεν ήταν ο σκοπός μου, ο στόχος πίσω από αυτά που έκανα, γιατί εγώ στο Εθνικό Κέντρο Μπάβαξ δούλευα 16 ώρες. Και έχω πάθει ζημιά στα χέρια, βίδωνα, ξεβίδωνα, γιατί δεν έβρισκα τεχνικούς, ξέρετε. Έχει φοβερή τεχνική μέσα αυτό το εργαστήριο για να δουλέψει, να διατηρήσει υγρασία σταθερά 65 συμπλήν θερμοκρασία, 21, περνάει από διάφορα κανάλια κτλ. Λοιπόν, δούλευα πάρα πολύ μέσα εκεί και γι' αυτό δεν ένιωθα, δεν είχα το χρόνο, αλλά δούλεψε ένα όραμα. Και αυτό είναι, δεν σε αφήνει να σκέφτεσαι ότι είσαι μόνος του. Βεβαίως ότι πολλές φορές στεναχωριέσαι, βλέπεις ότι αυτό θα κάνει πολύ καλό, του λες τα λοιπά και δεν του υιοθετούν, ας το πούμε. Είναι αυτό πάντα υπάρχει στη ζωή, γιατί δεν μπορείς να τα κάνεις όλα 100%, αλλά δεν μου αφήνει παράπονο. Καταλαβαίνω την κοινωνία πώς είναι και δεν είναι εύκολο να αλλάξουν τα πράγματα. Το έχω στο μυαλό μου αυτό για να μην σκέφτομαι αρνητικά. Πόσο δύσκολο ήταν να λες την αλήθεια, ακόμα και όταν δεν ήταν αρεστή? Πολύ δύσκολα να λες την αλήθεια. Κοιτάξτε, γιατί. Καμιά φορά λέω την αλήθεια. Ήμουν από τους ανθρώπους που έλεγα την αλήθεια. Γι' αυτό είχα από τους παραγωγούς μια αποδοχή δηλαδή. Αλλά ξέρετε, πολλές φορές όταν λες την αλήθεια την πληρώνεις. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις ότι αυτό θα δυσαρεστήσει πολλούς ανθρώπους τα λοιπά. Πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Να μην κρύβεις την αλήθεια, αλλά να μην υπερβάλλεις και να δουλεύει αρνητικά. Είναι μεγάλη σοφία αυτό. Λοιπόν, από την αρχαία Ελλάδα που διάβαζα, ξέρω εγώ, τα λοιπά, η γνώση, η ειλικρίνεια, η αλήθεια, τα λοιπά και αυτά. Πρέπει να την χειρίζεσαι με έναν σωστό τρόπο, ας το πούμε. Να μην είσαι όμως αυτός που θα κρύβει την αλήθεια, γιατί έχεις την ευθύνη απέναντι στην κοινωνία, ότι κρύβεις την αλήθεια. Αλλά δυστυχώς η κοινωνία αυτή είναι, κρύβει την αλήθεια. Και αυτό είναι κακό, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Όταν ο Μοχάμετ δεν μιλάει για το βαμβάκι, ποιος είναι? Ποιος είμαι? Είμαι ο άνθρωπος, ο κοινωνικός της κοινωνίας, με τους φίλους μου τα λοιπά. Ασχολούμαι, διαβάζω πολύ για κοινωνικά θέματα τα λοιπά. Εμπειρίασα και την κόρη μου, τέλειωσε κοινωνιολόγος. Την βοήθησα πάρα πολύ τα λοιπά, γιατί ήμουν πολύ διαβασμένος από την αρχαία Ελλάδα στα θέματα της κοινωνιολογίας τα λοιπά. Λοιπόν, ασχολούμαι και με αυτά, αλλά έχω πολύ καλούς φίλους, βγαίνω έξω, τα λοιπά, γλεντάμε τα λοιπά, αλλά δεν είμαι των άκρων, δηλαδή, αλλά κάνω κοινωνική ζωή, ασχολούμαι με τα παιδιά μου οπωσδήποτε, που τα παράτησα ένα διάστημα για να κάνω το Εθνικό Κέντρο τα λοιπά και πάω να διορθώσω τώρα, με τα παιδιά μου συζητάω για να βρουν το δρόμο τους μόνοι τους, δηλαδή, μόνα τους, χωρίς εγώ να επιβάλλω οτιδήποτε, να πάει ο καθένας στην κυλήση που έχει. Έχω το άλλο κομμάτι, το προσωπικό, ας το πούμε, τα λοιπά. Μ' αρέσει η φύση. Έχουμε σπίτι στην λίμνη του Πλαστήρα, που ήταν της γυναίκας μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ, πάω να ερεμήσω εκεί. Μ' αρέσει όταν είμαι στην φύση, ακούω τα πουλιά δηλαδή. Πολλές φορές μ' αρέσει πιο πολύ από τη μουσική να ακούσω, γιατί είναι ο φυσικός ήχος που σου φτιάχνει την διάθεση. Βλέπω τα έλατα, τα δάση, μ' αρέσουν αυτά η φύση, γιατί από την φύση μπορείς να προσκομίσεις φοβερές γνώσεις και αλήθειες και σε φτιάχνει και την διάθεση και ξέρεις ποιος είσαι. Ότι είσαι για ένα θέμα αυτής της φύσης, από εκεί ήρθες εσύ για να την σέβεσαι, δηλαδή αλλιώς δεν θα τη σέβεσαι την φύση άμα δεν ξέρεις την αξία της, για τον άνθρωπο. Τι σας δίνει η δύναμη στις δύσκολες στιγμές? Να σας πω, όταν φτιάχνεις ένα χαρακτήρα και πιστεύεις σε αυτά που κάνεις, τα λοιπά, αυτό σε δίνει δύναμη. Να το πω αλλιώς, χωρίς να θέλω να είναι υπερβολικό, είναι αυτοπεποίθηση. Δηλαδή, μου δίνει δύναμη και επίσης ότι κάνω αυτοκριτική στον εαυτό μου, δηλαδή να διορθώνω με τα λάθη μου, τα λοιπά. Ξέρω ότι δεν έχω αλαζονία, δεν θέλω να έχω αλαζονία. Όταν κάποιος μου κάνει παρατήρηση, την μελετάω και βάζω στο μυαλό μου ότι μπορεί να έχει ένα δίκιο, δεν σημαίνει ότι την υιοθετώ, τα λοιπά. Μου δίνει δύναμη και πώς να σας πω, είναι πολλά άλλα πράγματα που δεν τα καταλαβαίνεις τι σου δίνει δύναμη, δεν τα έχεις ψάξει δηλαδή τι σου δίνει δύναμη, αλλά η δουλειά μου σίγουρα μου δίνει δύναμη. Ειδικά το βαμβάκι που ασχολήθηκα,
με έδωσε δύναμη, όχι γιατί είναι βαμβάκι και παράγει λεφτά, γιατί είναι ένα προϊόν που έχει ένα κοινωνικό χαρακτήρα. Δηλαδή η παρέα, όταν σε παίρνει ένας παραγωγός να του πεις μια συμβουλή κτλ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Είναι και αυτό σου βάζει μέσα στην κοινωνία και σου δίνει μια δύναμη, επιβεβαιώνει στην ουσία την ύπαρξή σου. Γιατί εγώ πάντα λέω ότι ούτε να λες μόνος σου, ούτε λες για τον εαυτό σου, κύριε, θέλει πιστοποιητικό από την κοινωνία. Αν αυτό δεν τον εισπράττεις από άλλο, είναι δικό σου. Μπορεί να είναι λάθος, μπορεί να είναι λίγο αλαζονικό, ας το πούμε. Είναι η κοινωνία, σε σχέση με την κοινωνία, σου δίνει δύναμη. Να είσαι όμως, να είσαι εντάξει. Να είσαι εντάξει σαν χαρακτήρα, δηλαδή με όλους, να μην λες ψέματα, να μην κρύβεις την αλήθεια, να βοηθάς, να προσφέρεις, να νιώθεις τον άλλον που είναι απέναντί σου. Όταν τα κάνεις όλα αυτά, εκ των πραγμάτων, αυτόματα, χωρίς να το σκεφτείς, αυτό είναι αυθόρμητο, νιώθεις μια δύναμη, δηλαδή ότι ακολουθείς το σωστό δρόμο. Τι φοβηθήκατε περισσότερο στη ζωή σας? Δεν έχω φοβηθεί έτσι τώρα, ότι με απασχολεί η κοινωνία, παρακολουθώ τις εξέλιξεις. Θα έλεγα μου τρομάζει η εξέλιξη του σύγχρονου ανθρώπου. Αυτό με τρομάζει, δηλαδή, εντάξει, εγώ έζησα σε άλλη εποχή που υπήρχαν ανθρώπινες αξίες κτλ. Με τρομάζει αυτό, ο άνθρωπος πάει, βαδίζει να κάνει το χρήμα ένας νέος θεός. Όλοι παλεύουν γι' αυτό, όλες οι αξίες, δηλαδή αυτό που λέμε αγάπη, τα λοιπά και όλα αυτά, αρχίζουν και αγοράζονται και πουλούνται, τα λοιπά. Αυτό με τρομάζει, δηλαδή πώς θα είναι η επόμενη κοινωνία, οι νέες γενιές, τα λοιπά. Γιατί παράδειγμα, εγώ στο χωριό μου ή στην Ελλάδα που συζητάω με τους φίλους μου, όταν φτιάχνουν τα σπίτια να βάζουν λάσπες στις πέτρες τα λοιπά, ερχόταν όλο το χωριό και βοηθούσε ο ένας τον άλλον τα λοιπά, ή με τα σιτάρια τα λοιπά και αυτά. Υπήρχαν οι κοινωνικές σχέσεις. Αυτό που με τρομάζει, ότι όλη αυτή η τεχνολογία απομονώνει τον άνθρωπο και θα νιώθει μοναξιά, θα έχει τα πάντα, όλες τις ευκολίες, γιατί όχι ότι είμαι απέναντι, αλλά πρέπει να την χειρίζεις σωστά. Δεν πρέπει να ξεχάσεις την αξία του ανθρώπου και τις ανθρώπινες αξίες, ας το πούμε, τα λοιπά, και να συμπαρασύρει η τεχνολογία, και με τρομάζει η τεχνητή νοημοσύνη. Ποιος θα την αξιοποιήσει, για ποιο λόγο? Είναι ένα ισχυρό εργαλείο που κατευθύνει και δημιουργεί πράγματα. Αν το χειριστούν οι κακοί, όπως λέμε, ένας κακός επιστήμονας κάνει πολύ μεγαλύτερη ζημιά από ένα κακό αγράμματο άνθρωπο κτλ. Αυτό με τρομάζει, ότι είναι εργαλεία αυτά που κατευθύνουν τον άνθρωπο μέσα από το οικονομικό κομμάτι και του χρήματος κτλ. Και αυτά. Και αυτό, όταν το σκέφτομαι πώς θα είναι μετά από 100 χρόνια, λίγο με τρομάζει. Πώς θα είναι η κοινωνία. Υπάρχει κάτι που θα κάνατε διαφορετικό, αν γυρίσατε τον χρόνο πίσω? Ίσως να ακολουθήσω το ίδιο δρόμο, γιατί αυτό έχει κάνει με επιλογές. Λοιπόν, δεν μπορώ να σκεφτώ, δηλαδή να απαντήσω αν έχω μετανιώσει να κάνω κάτι διαφορετικό. Δεν μου έχει μπει στο μυαλό να το σκεφτώ αν θα έκανα κάτι, αν ήθελα κάτι άλλο να κάνω. Διότι με αυτό που έχω κάνει είμαι ευχαριστημένος. Δηλαδή δεν είχα ψηλότερους στόχους να κάνω τα λοιπά και αυτά. Όχι, δεν θα έλεγα ότι θα έκανα κάτι το διαφορετικό. Αν ένας νέος άνθρωπος έψαχνε να στήσει τη ζωή του από το μηδέν όμως, τι θα του συμβουλεύατε? Εγώ πάντα λέω ότι τι συμβουλεύω, δηλαδή στον καθένα, ο καθένας είναι διαφορετικός. Το μεγαλύτερο είναι η επιτυχία, για να πετύχεις, ας το πούμε, και δεν λέω την επιτυχία, γιατί ο καθένας κατανοεί την επιτυχία με άλλο τρόπο. Εγώ μιλάω για άλλη επιτυχία. Πρέπει να έχεις πίστη σε αυτό που κάνεις. Ένα είναι αυτό. Να έχεις αυτοπεποίθηση. Λοιπόν, να μην σε επηρεάζει το περιβάλλον, εσύ να περιμένεις για να σε ανεβάσουν αυτό. Πρέπει να έχεις μια ανεξαρτησία σε κάποια πράγματα, ας το πούμε, που αποφασίσεις. Αλλά πάνω από όλα, δεν υπάρχει τίποτα δύσκολο στη ζωή. Η πίστη και το όραμα μπορεί να σβήσουν όλα τα εμπόδια μπροστά σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δεν είναι δηλαδή να κάνεις κινήσεις έτσι, για τις κινήσεις, ξέρω εγώ, τα λοιπά. Πρέπει αυτό να το πιστεύεις, να το δεις και να βρεις αυτό που σου ταιριάζει.
ποιο είναι αυτό που σε ταιριάζει, είναι αυτό που πιστεύεις και που έχεις δυνάμεις και δυνατότητες να κάνεις. Λοιπόν, αυτό για μένα το πιο σημαντικό, πίστη και όραμα και να ακολουθήσεις το σωστό τρόπο. Μπορεί αυτό να αργήσει πάρα πολύ, αν είσαι καλός σαν άνθρωπος, μπορεί να αργήσει, αλλά αυτό θα είναι σταθερό και θα είναι για πολύ μακριά. Να μην λες ψέματα, να μην κοροϊδεύεις τα λοιπά, γιατί μπορεί να ανεβείς κοροϊδεύοντας την κοινωνία ή δεν ξέρω τι, να πας στην ορυφή. Αλλά η ορυφή σε κάποια στιγμή θα πέσει πάνω στο κεφάλι σου και δεν θα κερδίσει τίποτα, γιατί όλα θα φανούν. Η αλήθεια δεν κρύβεται. Μπορεί να αργήσει, αλλά δεν πέφτει η αλήθεια, δηλαδή δεν χάνεσαι όταν είσαι αληθινός άνθρωπος και λες την αλήθεια. Αν έπρεπε να συνοψίσετε τη ζωή σας σε μία μόνο φράση, ποια θα ήταν? Μία φράση. Αυτό που είπε πριν από λίγο. Όραμα, πίστη σε αυτό που κάνουμε στη ζωή μας. Και να έχεις ανθρώπινες αξίες και να είσαι άνθρωπος πάνω από όλα τα άλλα, τα εργαλεία που είναι η επιστήμη, η τεχνολογία κλπ. Ο άνθρωπος, αυτό μετράει.